Σε ευθεία, να μην στραβώνετε, να μην... Ίσια. Αλλά... Από 50 γίναμε 70 και βαθμονικά. Να έρθουν κι άλλοι ρε παιδιά. Να τι έρχονται. Ελάτε ρε παιδιά, γιατί είμαστε πολύ ρε γαμώτο. Δεν διαδηλώνετε εσείς και να σας σταματάμε εμείς να μην περάσετε. Ναι. Κάντε εσείς διαδηλώσεις που είσαστε πιο πολλοί. Μπράβο. Θέστε μας τώρα τα αιτήματά σας. Ελάτε κι άλλοι. Λοιπόν, στη Βουλή δεν θα μπείτε. Δεν το παλικάρια. Όταν υπάρχει η επανάσταση δεν εννοώ όπλα. Λοιπόν, εντάξει τώρα και αυτός είναι ο κόσμος. Για να έχουμε μια άποψη δηλαδή του τι γίνεται. Έλα, απλωθείτε για να ξεκινήσουμε, έλα. Κάτσανε τις σχολές και ήταν το κόσμο. Έφαγες αγκαλιές και τα σαφιλιάνα και κοίτα μην του βγει. Στα πράγματα άκρεγα. Θες αλέ. Ω, κάνετε μεγάλες. Κάνετε μεγάλα. Έτσι όπως αποτελέσει από Να σου πω κάτι, μιας και θες να γίνεις πολιτικός. Άκουσε, σου έννοια την καρδιά μου να γίνει. Καρδιά πρέπει. Αφού που όλοι και μέσα, άμα διαγήξαν ένα γραμματόσημο και ένα ένσημο, δεν ξέρουν να ξεχωρίσουν ποιο είναι ακριβώς. Εμάς όμως ποια είναι πια σαν πολιτές. Σου είπα, το Σύνταγμα γνωρίζω από την κόψη που με διαμετράει τη γη.